Φίλοι μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε ακόμα ένα απόγευμα Κυριακή στο Costa Saves. Γιατί άλλο, για υγρό παραδοσιακό ξύρισμα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα δούμε πάλι μια μηχανή Yaki, την οποία θα τη δείξω στην πορεία, αφού ξεκινήσω από το τέλος, όπου θα χρησιμοποιήσω ένα Pitralon από Τσεχία. Ο καλός μου φίλος και συνάδελφος ο Ντένις μου είχε φέρει προκαιρού αυτό το Pitralon, το οποίο το έχω αδειάσει όπως βλέπετε. Ένα υπέροχο aftershave. Η μυρωδιά είναι ακριβώς ίδια με το Pure, με το κόκκινο, οπότε σίγουρα καταλήγουμε ότι η αρχική μυρωδιά του Pitralon ήταν αυτή η συγκεκριμένη. Τώρα το τι γίνεται με τις ετικέτες και τις γραμματοσυρές από χώρα σε χώρα δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι γίνεται, μου αρκεί που είναι καλό. Pinello Trafalgar TAF 3 συνθετικό, πολύ γνωστό. Σαπούνι, πάμε Ολλανδία, De Vergulde Hand, σίγουρα το έχω πει λάθος, το επιχρυσωμένο χέρι, η μετάφραση τουλάχιστον είναι σωστή. Από τα φθηνά ολλανδικά σαπούνια όμως κατατάσσεται στο παλαιότερο, τουλάχιστον ως brand name, ως εταιρεία, 1554, πάρα πολλά χρόνια, όχι όμως σαν σαπούνι ξυρίσματος, σαν εταιρεία, και η αλήθεια είναι, από ό,τι διάβασα, το συγκεκριμένο όνομα δεν το είχε από το 1554, το είχε λίγο αργότερα γιατί άλλαξε πολλούς ιδιοκτήτες. Πάντως σαν σαπουνοποιία πρέπει να είναι η παλαιότερη στον κόσμο. Το πότε βγήκε το σαπούνι ξυρίσματος δεν το γνωρίζω, πάντως είναι αρκετά παλιό. Από τα φθηνά όπως είπα, αλλά από τα πολύ αγαπημένα σαπούνια πολλών συγξυριστών. Ειδικά στην Αμερική μια εποχή με το συγκεκριμένο είχαν πάθει αμόκ. Η μυρωδιά του τώρα είναι σαπουνάτη σίγουρα. Μπορώ να πω πως είναι λίγο πιο λεμονάτο από το Mitchells. Θυμίζει λίγο το stick της Palmolive, αλλά κυριαρχεί αυτό το σαπουνάτο, αυτό το καθαρό άρωμα, το άρωμα φρεσκάδας. Θα το χρησιμοποιήσω ως stick και στη συνέχεια θα δουλέψω με το Pinello. Άστρα πράσινη, πρώτη χρήση στην μηχανή μου, και Yaki Slope. Αυτή είναι η σημερινή πρωταγωνίστρια. 3 τεμαχίων, η λαβή είναι πάλι της Yaki γιατί η κεφαλή πωλείται ξεχωριστά. Μιλάμε για μια slant μηχανή, δεν μπορείς να την πεις ούτε semi-slant ούτε διαγώνια slant, θα την πεις μια ελαφρώς κατηφορική slant, γιατί το ότι την κάνει slant είναι αυτή η γραμμή κατηφορική στο base plate, στο τελείωμα, το top cap έχει και αυτό μια πολύ μικρή κλίση. Τοποθετώ λεπίδα και την βλέπουμε από πιο κοντά. Λοιπόν, εδώ η Yaki Slope 316 stainless steel, πολύ όμορφη. Έτσι η μηχανή είναι στα 107 γραμμάρια, 41 γραμμάρια είναι η κεφαλή, τα υπόλοιπα η λαβή. Εδώ είναι της Yaki.
τα στοιχεία, πολύ όμορφη και από ό,τι έχω ακούσει και έχω δει είναι πολύ ευχάριστη και η αλήθεια είναι πως ξυρίζει σε βάθος. Σε βρεγμένο πρόσωπο βρέχω και λίγο το σαπούνι. Πάρα πολύ ωραία μυρωδιά, πάρα πολύ ωραία. Φυσικά σαπούνι με ζωικό λίφος. Ξεπλένω το χέρι μου και δεν λέει να ξεπληθεί από την κλίστρα. Βρέχω και τα φτεριά. Το νεράκι του το θέλει. Φαίνεται ότι αν κάτσεις και το δουλέψεις ώρα θα γίνεις Άγιος Βασίλης. Το ίδιο και αν δουλέψεις τη μαρέγκα σε μπολ θα βγάλει πολύ όγκο. Πολύ δυνατή δομή. Και όπως είπα είναι από τα φθηνά σαπούνια που κυκλοφορούν στην Ολλανδία. Τέλεια. Βρέχω Yaki Slope, τη Slant μηχανή της Yaki. Πολύ γλυκιά μηχανή. Παρόλη τη γλύκα της αισθάνεσαι λίγο λεπίδα, όχι όμως την άσχημη αίσθηση. Γρήγορη. Σε καμία περίπτωση δεν νιώθεις ότι ξυρίζεσαι με σλάντ. Ας ξεπλύνω. Δεύτερο πέρασμα με το πολύ ωραίο ολλανδικό σαπούνι. Ό,τι έχει μείνει φυσικά στο πινέλο δεν θα πάει χαμένο. Γνωρίζετε όλη την συνήθειά μου που από ό,τι μαθαίνω αρέσει σε πολλούς και την χρησιμοποιούν.
δεύτερο χέρι δεν αισθάνομαι την λεπίδα καθόλου. Καθόλου. Δεν θα την πω τέρμα ήπια. Είναι κάπου στο μέσον. Πάρα πολύ καλή. Λοιπόν, ότι έχει μείνει από το επιχρυσωμένο χέρι επιστρέφω. Πίτραλον από Τσεχία. Λοιπόν, πάλι έγινε ξυρισματάρα, έτσι. Πίτραλον. Ταφ 3 Simpson. De Verbule Hand, ας με συγχωρέσουν φίλοι Ολλανδοί, Γερμανοί για την προφορά μου, δεν ξέρω πως διαβάζετε ακριβώς, πάντως καταλάβατε. Και η πάρα πολύ ωραία Γιάκη, η πρόταση της Γιάκη σε μηχανή Slant, που αν τη δεις στα πολύ πεταχτά μπορεί να μην το πάρεις και είδηση και ούτε όταν ξύριζεις θα καταλάβεις ότι ξύριζεις με Slant. Δυνατή μηχανή με ήπια αίσθηση, πολύ καλή επιλογή. Σίγουρα θα βρεθεί μια λαβή της Γιάκη να την ταιριάξει όποιος αγοράσει την κεφαλή. Υπάρχουν πολλές επιλογές σε λαβές. Φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Έως τότε να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά.